Εδώ είμαστε. Για να δούμε. Ζέλσον Μάρτινς. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Ελκαμπή. Η στέλνει προς την περιοχή. Καλή αμυντική προσπάθεια. Θα προσπαθήσει με το κεφάλι. Και η μπάλα είναι γκολ. Υπέροχη προσπάθεια για τον Ολυμπιακό. Αυτό ήταν το εναρκτήριο γκολ για σήμερα. Καραδοκούσε εκεί και τσίμπησε την μπάλα. Μπράβο στο σκόρερ. Αντέδρασε τόσο γρήγορα μετά την αναπήδηση της μπάλας που κανείς δεν μπόρεσε να εμποδίσει τον γκολ. Τελικά δεν περιμέναμε και πολλή ώρα για να δούμε γκολ σε αυτό το μάτς. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Θα καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα έπειτα από πίεση. Επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε τι θα κάνει. Εξαπολύει ένα σουτ. Σουτάρει προς το τέρμα. Πολύ καλή προσπάθεια. Κάτι τέτοια κάνουν την αδρεναλίνη του αντίπαλου γκολκίπερ να χτυπήσει κόκκινο. Αυτός ο παίκτης σουτάρει με πολύ δύναμη και δεν χρειάζεται καν να πάρει και φόρα. Μου φαίνεται παράξενο που η άμυνα δεν τον πρόσεξε περισσότερο, ενώ ξέρει πόσο φαρμακερό σουτ διαθέτει. Πάνω στην ώρα. Ήρθε σαν από μηχανής θεός και έκοψε αποσοβώντας μια πολύ δύσκολη για αυτούς κατάσταση. Μον Μπακασέτας! Το πέτυχε! Από τη στιγμή που ξαναπήραν την κατοχή της μπάλας, κινήθηκαν ταχύτατα και πολύ αποφασιστικά. Πραγματικά μια υποδειγματική φάση για το πώς πρέπει να εκδηλώνεται σωστά ένας ευνηδιασμός. Στη σέντρα και το μάτς βρίσκεται πάλι εκεί που ξεκίνησε. Μάλλον τους πιάσανε στον ύπνο. Το μυαλό τους ήταν ακόμα στον γκολ που πέτυχαν. Αλλά θα πρέπει να ξέρουν πως η στρογγυλή θεά δεν συγχωρεί τέτοιες απροσεξίες. Τσικίνιο. Υπέροχη προσπάθεια. Τη βρήκε πολύ σωστά την μπάλα, αλλά το σούτ του δεν είχε τύχει. Αυτός ο παίκτης σουτάρει με πολύ δύναμη και δεν χρειάζεται καν να πάρει και φόρα. Μου φαίνεται παράξενο που η άμυνα δεν τον πρόσεξε περισσότερο, ενώ ξέρει πόσο φαρμακερό σουτ διαθέτει. Σωστά απομακρύνει. Τώρα θα πρέπει κάποιος να βάλει την μπάλα κάτω. Τσικίνιο. Αυτό είναι πλάγιο. Σφιντέρσκι επιμένει εκεί και θα πάρει την μπάλα. Σφιντέρσκι τολμάει την κατεβασιά από τα αριστερά. Ευκαιρία για αντεπίθεση τώρα.
Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Τσικίνιο. Παίρνει ωραία πάσα από τον συμπαίκτη του. Γιαζίτσι. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Ευκαιρία. Έχουμε κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Γέτβαϊ. Θα διώξει την μπάλα. Ρέντσος. Δεν άντεξε τελικά στην πίεση που του άσκησε ο αντίπαλος. Η σουτάρει και η μπάλα είναι γκολ. Υπέροχη προσπάθεια για τον Ολυμπιακό. Ναι, και πάλι προπορεύονται στον αγώνα. Αυτό δεν πιανόταν ούτε με σφαίρες. Νομίζω ότι στο ποδόσφαιρο είναι πολύ σημαντικό να δρας ενστικτωδώς. Και ξέρουμε ότι όλοι οι μεγάλοι striker έχουν φοβερό ένστικτο. Τώρα οδηγούν με ένα γκολ διαφορά. Γέτβαϊ. Γέτβαϊ. Δοκιμάζει την καμινάδα. Ζέλσον Μάρτινς. Ζέλσον Μάρτινς. Ψάχνει την κάθε την πάσα. Πίεσε πολύ καλά. Τελικά θα του κάνει το φάουλ εδώ. Ο διαιτητής, όπως φαίνεται, θέλει να του κάνει παρατηρήσεις. Πιθανότητα να τον ηρεμήσει και να του επιστήσει την προσοχή. Νέα κεφαλιά και σκόραμα. Επιτρέψτε μου την έκφραση, αλλά τους έχουν κυριολεκτικά τσακίσει. Άψογος ο συνδυασμός των δύο και σαν αποτέλεσμα είχαμε ένα θεαματικό γκολ. Σε αυτή τη φάση ενήργησε σαν πραγματικός κεφαλοσφαιριστής. Έπιασε μια υπέροχη κεφαλιά και έστειλε την μπάλα εκεί που κανένας αντίπαλος δεν θα μπορούσε να κάνει κάτι. Στα δύο τέρματα πλέον η διαφορά. Αυτή τη στιγμή αναμφίβολα είναι καλύτεροι μέσα στο γήπεδο και πιστεύω πως θα προσπαθήσουν να κάνουν κι άλλη ζημιά στον αντίπαλο. Δοκιμάζει τη βαθιά παλιά. Βάζει δύναμη ο τερματοφύλακας και στέλνει μακριά την μπάλα. Ανοίγει την μπάλα δεξιά. Με μαεστρία κατάφερε να πάρει το φάουλ σε αυτή τη φάση. Ο διαιτητής ήταν ξεκάθαρος πως δεν θα του δώσει άλλη ευκαιρία. Πλέον θα πρέπει να προσέχει πάρα πολύ. Μία λάθος κίνηση και την πάτησε. Καθάρισε ωραία. Θα το καρφώ. Ωραίο σουτ. Άλλο ένα γκολ. Μέσα σε λίγα λεπτά έβαλαν κι άλλο. Απίστευτο. Αυτό μου θύμισε λίγο τα γκολ που βάζαμε στην Αλάνα μικρή.
Σιγά σιγά ο διαιτητής στέλνει τις δύο ομάδες στα αποδυτήρια. Πρέπει να νιώθουν ασφαλείς με αυτό το προβάδισμα, γιατί ελέγχουν πλήρως το παιχνίδι και βέβαια τους αρκεί αυτό το αποτέλεσμα. Ήδη 3 γκολ χωρίζουν τις δύο ομάδες. Αναρωτιέμαι ποιο μπορεί να είναι το τελικό σκορ. Πάμε να παρακολουθήσουμε το δεύτερο μέρος. Γέντβαϊ θα γεμίσει προς τα αντίπαλα καρέ. Ρούμπεν Βέζο. Ρέτσος. Ρούμπεν Βέζο. Ζέλσον Μάρτινς. Γέντβαϊ. Ναι, πέρασε η... Ελκάμπι. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Καλό ποσοστό κατοχής, αλλά πέρα από αυτό λίγα πράγματα. Γιαζίτσι. Αυτή η πάσα είναι μισό γκολ. Και τροφοδοτεί προς τα μπροστά. Βρέθηκαν με την πλάτη στον τοίχο εδώ, αλλά τελικά κατάφεραν να την γλιτώσουν. Ναι, στάθηκαν και λίγο τυχεροί θα λέγαμε εδώ. Οι πιθανότητες δεν ήταν με το μέρος τους. Και με το κεφάλι πάει για γκολ. Σίγουρα μπορούσε και καλύτερο σουτ. Ο Παναθηναϊκός έχει μεγάλη ικανότητα στις αντιπιθέσεις. Δεν πρέπει ποτέ να εφησυχάζεις με αυτή την ομάδα. Ήρθε η ώρα για αλλαγές και από τις δύο πλευρές. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Το σουτ. Όμορφες πάσες. Τη στέλνει μακριά. Ο Σφιντέρσκι δεν μπορούσε να κάνει και πολλά εδώ. Ίσως μια πάσα να ήταν καλύτερη επιλογή. Θα κάνουν εδώ τη βαθιά παλιά. Καιροφυλακτή για να εκδηλώσει αντεπίθεση. Και απομακρύνει την μπάλα με δύναμη. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Μπακασέτας! Είναι μέσα! Ο Παναθηναϊκός εδώ έκανε πραγματικά έναν υποδειγματικό ευνηδιασμό. Έτσι τιμωρούνται οι απρόσεκτες πάσεις στο κέντρο. Μιλάμε ότι μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα από τότε που έγινε το λάθος, η μπάλα βρισκόταν ήδη στο αντίπαλο πλεκτό. Βλέπουμε πως και οι δύο ομάδες ετοιμάζουν αλλαγές για να φρεσκάρουν τη σύνθεσή τους. Τώρα βλέπουμε να αντικαθίσταται ο σκόρερ εν μέσω αποθέωσης από το κοινό. Οι οπαδοί αυτής της ομάδας ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι αρκετά δύσκολοι, οπότε θα πρέπει να είναι ευχαριστημένος που τον χειροκροτούν. Αυτό σημαίνει ότι έπαιξε καλά. Τουλάχιστον στα χαρτιά έχουν ακόμα πιθανότητες να κάνουν κάτι. Για να δούμε. Γέντβαϊ και τροφοδοτεί προς τα μπροστά. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά.
Να η ευκαιρία να τους πιάσουν στον ύπνο. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Θα τη στείλει στα δίχτυα. Βαλμπουενά. Λίγο ήθελε για να καταλήξει μέσα. Για λίγο δεν κατάφερε να σκοράρει. Θα πρέπει πάντως να το αναγνωρίσουμε την πολύ καλή προσπάθεια που έκανε. Ο Παναθηναϊκός κάνει αλλεπάλληλες αλλαγές. Είχε ήδη αρχίσει να δείχνει σημάδια κόπωσης και νομίζω ήταν πολύ σωστή η απόφαση του προπονητή να τον βγάλει εγκαίρος. Λίγο ακόμα και θα σοριαζόταν στον αγωνιστικό χώρο. Καλή αμυντική προσπάθεια. Να και το σφύριγμα της λήξης. Ο Ολυμπιακός αποσπά τη νίκη και την άξιζε πέρα για πέρα. Ήταν η καλύτερη ομάδα. Η ομάδα είχε ξεκάθαρες προθέσεις, το έδειξε μέσα στο παιχνίδι πόσο ήθελε τη νίκη. Αυτά τα παιχνίδια άλλωστε είναι πάντα δύσκολα.